κοινωνικοί αγώνες δίπλα στον πολίτη σε όλες τις εκδηλώσεις, ειδικά στις σημερινές δύσκολες συνθήκες. Για τα παραπάνω, με μια δράση χρόνου, μια ενωτική κίνηση που έχει ξεκινήσει από το 1990, το 87, με άλλο τίτλο από το 90 και μετά, που δρά και έχει βάλει τη σφραγίδα της στα δρόμια του Δικηγορικού Συλλόγου. Μια ενωτική κίνηση που διοίκησε το Δικηγορικό Σύλλογο και το 87 και το 99 και το 96-2002 και με την ψήφο σας, σε αυτή την κρίσιμη περίοδο, θέλει πάλι να ηγηθεί του Δικηγορικού Συλλόγου. Δώστε τη δύναμη σε μένα ως υποψήφιο πρόεδρο αύριο και στους συναδέλφους συμβούλους υποψήφιους συμβούλους που θα σας παρουσιάσω, να κάνουμε αυτό πράξη, γιατί και έχουμε δράση και έχουμε λύσεις. Σας ευχαριστώ.